τον κόσμο και δεν τρέπονται λίγο ρε παιδάκι ότι θα λιώσουνε. Τι είναι, από ζάχαρη είναι, τι φοβηθήκαν τη βροχή, μωρέ. Από ζάχαρη δεν ξέρω, από βαζελίνη πάντως νομίζω ότι είναι. Άμα είχα στο στόμα του βαζελίνη, έτσι, μπράβο, θα γλίστραγε, έτσι. Δεν θα τους έπιανε και η βροχή κιόλας. Θα είναι μουσκεμα. Μουσκεμα θα είναι. Αν και είναι βράδυ, τέλος πάντων μπορούσαμε να πούμε κι άλλα. Όχι, επειδή έχει να αρχίσει εκεί η ισοπαλία. Ισοπαλία είναι. Τάκη, ο σύνδεσμος παλαιόφαλη είναι ότι είναι παιδιά, δεν ξέρω τι ακριβώς. Λοιπόν, τώρα βαζελάκια, στρωθείτε. Έχετε στεγνώσει, έχετε φάει τη βροχή, δεν θέλω να κρυώσει κανείς από εσάς. Καθίστε αναπαυτικά εκεί στις πολυθρόνες σας, να δείτε τη διαφορά πάνω από το ποδόσφαιρο. Πάμε. Μία-μία. Τι λέει εδώ, μάγκες, βγάλτε το άντεγια σε παρακαλώ. Από κάτω. Δεν βγαίνει, λίγο πιο πάνω. Λοιπόν, διαβάστε βαζελάκια. Το άντεγια δεν μπορεί να βγει. Βγήκε και το άντεγια. 58-39 στο ποδόσφαιρο. Μετράτε, κάντε σούμα. Πάρτε στυλό, πάρτε μαρκαδόρο να φέρνετε χοντρά τα γράμματα. Πάμε μπάσκετ. Εδώ μας περνάτε. 38-17. 9 και 8 είναι. 9, τα 8 είναι, βλέπετε έτσι. 7 κύπελα είναι ευρωπαϊκό. Αναλυτικά σας τα έχω γράψει. Έκανα τον κόπο και έβαλα και πράσινα γράμματα, τρομάρα σας. Μας περνάτε εδώ. Θα δούμε όμως και τη σούμα μετά. Πάμε παρακάτω. Έτσι. Ας σας τα κάνω εγώ, θα σας κάνω μάθημα φυσικής αγωγής. Πάμε παρακάτω. Βόλεϊ. 35-20. Βαζέλια. Τι λέει εκεί, 22-10, 2 κυπελούχων, ένα Super Cup. Πολλά. 38-20. Τι λέει, 35 ή 38. Για να δω. 35. Μιλώ και 38 και κλέβω λάδι από την εκκλησία. Πάμε πόλο. Εδώ κοιτάξτε. 0. Βαζέλια 0. Και 20, 9 ο θρύλος. Θα τα μετρήσουμε όλα, Λάζαρε, βάζελε φίλε μου. Όλα. Πάμε παρακάτω. Σιγά σιγά. Δεν έχουμε τι. Πού το άλλο. Θα τα βάλουμε και τα άλλα. Τι έγινε τώρα. Μπράβο, κολύβηση. 46, 12. Βαζέλια. Όσα είναι τα δάχτυλά σας, το χεριόν και άλλα 2 σας κολλάω εγώ. Τόσα έχετε. Περιμένετε, πάμε στο Στίβο. Στο Στίβο μας περνάτε. Άρα θα κάνουμε τη σούμα. Στο Στίβο μας περνάτε λόγω τρεξίματος. Στα 100 μέτρα δεν σας φτάνουμε. Και στα 200 μας περνάτε. Στα 400 λαχανιάζετε. Και σας τρώει το πουλί. Όπως είπε ένας φίλος μου προχτές που ήμουνα με τον Αλέκο. Σας τσιμπάει το πουλί. Πάμε άρση βαρών. 7-6. Να, εδώ κάτι κάνετε από βάρη. Τρομάρα σας. Πάμε σκοποβολή. Θα τα δείτε όλα. Όλα εδώ, σας τα έχω εγώ εδώ. Αυτά θα τα δείχνω κάθε φορά. Θα σας κάνω μάθημα μαθηματικών. Πάμε σκοποβολή. 11-8. Πού να σημαδέψετε. Δεν σημαδεύετε ούτε πεθαμένο. Πεθαμένο δεν σημαδεύετε. 11-8. Πάμε και στο πινκ-πονγκ. Που θέλετε και πινκ-πονγκ, τρομάρα σας. Με τα μπαλάκια. Θέλετε και μπαλάκια, Α, τα δείτε και τα μπαλάκια. 15-12 στα μπαλάκια. Κάτι κάνετε με τα μπαλάκια. Τα πιάνετε. Σας περνάμε όμως. Γιατί εμείς ξέρουμε και παίζουμε τη ρακέτα. Εσείς πιάνετε τα μπαλάκια.